τρίτο όροφο τον έχω πάρει ποδαράτο γιατί δεν δουλεύει το ασανσέρ. Δεν ξεκινήσαμε καλά με τον Τάσο Ξιαρχό σήμερα. Μουσική. Σούρτα, ρε. Λοιπόν, πριν. Όχι, έχουμε πει για γύρισμα, ρε. Περίμενε, ρε. Είναι λίγο γενικά ο Τάσος. Έχει ένα πρόβλημα. Γιατί δεν μου είπες ότι τώρα θα έρθει Τώρα και τελείως. Λοιπόν, πάρε αυτό. Γενικά ό,τι λέμε το κάνουμε. Είπες θα κάνουμε γύρισμα, θα κάνουμε. Ναι, έλα, κλείσε. Καλό παιδί, αλλά λίγο είναι παράξενο παιδί. Έλα, τι κάνουμε. Πώς είμαι, καλά, δείξε λίγο χαρά που με είδες. Τι κάνεις, έλα, μπες μέσα. Έλα, μπες κι εσύ. Το τσιγάρο απαγορεύεται στο YouTube. Δεν ξέρω. Για να το κάνω πιο έντονα. Α, κατάλαβα. Πού να βγάλουμε παπούτσια ή έτσι. Ναι, τι, μένεις σπίτι εσύ που εγώ τα βγάζω, αλλά δεν μου έχεις πει τίποτα το σιόρ. Δεν το λέμε αυτό για τα παπούτσια τα βγάζουμε ούτως ή άλλως. Ωραία, πάμε. Δεν ξέρω που μεγαλώσατε και ο γάμεραμάν. Θα γδυθείς. Απ' τη μέση και κάτω. Ωραία, τα βγάλαμε τα παπούτσια. Κύριε Ξιαρχό, μπορούμε να συνεχίσουμε το γύρισμα. Μπορούν να συνεχίσουνε, Μπορούνε, εδώ το αφεντικό του σπιτιού, ο Νίλο. Να σε μια καρέκλα να κάτσει, ανθρωπέ μου. Όχι, άστο, είναι η δουλειά του. Είναι η δουλειά του αυτή. Λοιπόν, θα μας δείχνει το σπίτι. Μπήκα μέσα, κάνουμε το τσιγάρο, να πούμε λες και χωρίς να... τώρα. Πάμε, προχώρα. Λοιπόν, εδώ χορεύω. Δείξε και εσένα να χαρείς. Να σου πω, δεν αφήσω το τσιγάρο λίγο. Άστο, παιδί μου, δεν είναι. Πάμε, έλα. Λοιπόν, εδώ είναι που δεν μαγειρεύω. Δεν μαγειρεύουμε. Εντάξει. Έχει και λίγα άπλυτα. Μην πας κοντά, ρε παιδί μου! Δεν μαγειρεύεις τίποτα. Δεν μαγειρεύω. Δηλαδή στη σχέση σου, ας πούμε, δεν κάνεις αυτό. Έχω στο ψυγείο KFC 4 μέρες, να τα πετάξω κιόλας. Λοιπόν, το ψυγείο σου δηλαδή έχει KFC 4 ημερών. Είναι για πείραμα σε εργαστήριο. Κάτσε να πετάξω τώρα, ευκαιρία. Ναι, τώρα που βρωμάει τόπος, τώρα που θα εγώ να τα πετάξεις. Ευτυχώς που ήρθα για να καθαρίσει και λίγο το ψυγείο. Whiskas, τρως και εσύ. Δεν παθαίνεις κάτι νομίζω. Μετά από KFC 4 ημερών στο ψυγείο, τα whiskas είναι πιο υγιεινά. Ναι, παιδιά, δεν μαγειρεύω, θα μια μπύρα. Μύθος. Αν και μύχος, δεν πίνω μύθος. Άστε εδώ. Καλό, χαριτωμένο. Έχω 2 αυγά. Ναι. Θα πετάξουμε στη γειτονιά αυγά. Όχι, δεν θέλω. Γιατί έχω και προβλήματα με τους δίπλα. Θα μου το πεις, δεν έχεις προβλήματα με τους δίπλα. Θα μου το πεις μετά τα προβλήματά σου. Κρατάω τον τοίχο προχθές γιατί είχα ένα φασαρί. Είχα πέτρα στο νεφρό, φώναζα και νόμιζα ότι παίρνεις φωτιά. Και νομίζανε ότι κάνω αχαλήνο το σεξ. Καλά, έκανα πιο πριν, αλλά. Κάτσε, εδώ τα λέει όλα μαζί, έχω χαθεί. Περίμενε. Εδώ είναι που κάνει σεξ, εδώ είναι που κοιμάσαι, θέλω να πω. Εδώ, ναι, εδώ κοιμάμαι. Μάλιστα. Ποιος σου έκανε τώρα, όντως σου έκανε παράπονα. Ναι. Ποιος σου έκανε παράπονα. Η δίπλα. Και η δίπλα. Και η από πάνω. Έκανες όντως σεξ, έκανες πασαρία και δημιουργήσες πρόβλημα στη γειτονιά. Εγώ όταν είχα έρθει, το είχα πει ότι μπορεί να έχετε λίγο φασαρία γιατί δεν έχει καλή ηχομόνωση εδώ. Συγγνώμη, ρε φίλε, ήρθες εσύ και τι τους είπες, να υπογράψεις συμβόλαιο να μείνω στο σπίτι. Α, πήγανε στην αστυνομία, μου κάνανε μήνυση για τη φασαρία. Τους είχες πει ότι θα είσαι λίγο θορυβώδης, ας πούμε. Ναι, απλά δεν είπα λίγο, είπα πολύ θα είμαι. Μου λένε σιγά, τι δηλαδή, τι μπορεί να κάνει. Ήρθε η διαχειρίστρια ντούκου την πόρτα. Η διαχειρίστρια κυρία Όλγα είναι φίλη μου. Είναι η μόνη που με συμπαθεί στην πολυκατοικία. Οι υπόλοιποι με αντιπαθούν πάρα πολύ. Θες να τη φωνάξεις την κυρία Όλγα εδώ. Να τη φωνάξω. Ναι, μπορείς. Κυρία Όλγα, ελάτε λίγο. Απίστευτο! Ελάτε. Απίστευτο. Μάλιστα. Τρομερό. Θα νομίζεις ότι το έχουμε στήσει, μαλάκα. Δεν υπάρχει. Απλά ξέρω και λέω κάποιες. Γεια σας. Κυρία Όλγα, τι κάνετε. Καλά είμαι. Ελάτε μέσα. Έχουμε έρθει να κάνουμε ένα γύρισμα εδώ. Και εγώ τι θα κάνω. Εσείς θα γυρίζετε έτσι. Περάστε, καθίστε. Κυρία Όλγα είναι η διαχειρίστρια της πολυκατοικίας. Είναι η μόνη που με υπερασπίζεται στην πολυκατοικία. Επειδή κάνω πολύ φασαρία, λένε, είτε από σεξουαλικής απόψεως. Δεν σας το πω αυτό. Είχα πέτρα στο νεφρό, σας το πω αυτό. Όχι, δεν μου το πες. Και ένα πρωινό ολόκληρο που είχατε κάνει μου κάνανε ένεση στον κόλλο και βόγκαγα. Και νομίζανε ότι το βογγητό μου ήταν το σεξ μου. Αυτό ήταν άλλη μέρα. Αλλά ναι, καμιά φορά. Την Παρασκευή λύσαξες και άστα. Να πω κάτι, κυρία Όλγα. Είναι θορυβώδης. Ισχύει αυτά που λέει τώρα ή λέει το μυαλό του. Γιατί εγώ δεν ξέρω τώρα. Ναι, πολύ. Και βρίσκω τον πελά μου εγώ από του σπόρους. Εσείς τι φταίτε που κάνει ο άλλος έξω. Γιατί με υπερασπίζετε, κυρία Όλγα. Εγώ τον εστηρίζω τον. Τι να τον κάνω. Τι να κάνω. Απλά καλλιτέχνης, δεν θα πάω φυσιολογικός, θα είμαι. Ναι. Αγαπάω πάρα πολύ τους νέους ανθρώπους. Δεν με απασχολούν τι κάνεις. Αυτός έχει γεράσει να ξέρετε, δεν είναι τόσο νέος φαίνεται. Παιδί είναι ακόμα. Είναι ένα μικρό παιδί. Στην ουσία. Αυτό το ξέρω, το γνωρίζω. Ναι. Γι' αυτό και τον αγαπάω και τον οι γείτονες όμως εδώ μην το. Με κυνηγάνε εμένα. Πιο πολύ η δίπλα ή από πάνω. Η δίπλα με σπίτι. Όλοι. Άμα φωνάζεις, ακούγει. Εν τω μεταξύ η πολυκατοικία δεν έχει χωμόνωση. Είναι αυτό. Εγώ αυτό που δεν έχει χωμόνωση πολυκατοικία. Μάρκο, έλα εδώ. Μάρκο. Προχθές άκουσα, μετέφερα το δέντρο και είχαν πέσει παντού φύλλα. Ναι. Και δεν το έκανα απευθείας να σκουπίσω γιατί έβρεχε έξω. Και λέω θα κάτω κάνω λίγο πιο μετά. Και ακούω απ' έξω μία έλεος, γιατί έχει κάνει εδώ πέρα. Δεν τα από εδώ. Οι δίπλα δεν κάνουν σεξ αυτή την πολυκατοικία. Όχι, Δηλαδή. σίγουρα Μόνο δεν αυτό το σπίτι εδώ κάνει. Ούτε από εκεί, ούτε από εδώ δεν Σεξ κάνουν μπορεί να σίγουρα. κάνουν όλοι οι άνθρωποι.
Το θέμα είναι πώς κάνει ο καθένας. Εγώ κάνω πανηγύρι. Αυτό πώς κάνει, δηλαδή, πώς θα τον παρομοιάζατε έτσι, αυτό που ακούτε. Τον έχουν γράψει, παιδιά, στα κινητά. Ναι. Αυτό είναι το κακό. Τι εννοείς, Και τι θα γίνει. Ηχητικό. Καλά, είσαι. Ας τα ανεβάσω. Ηχητικό και λεκτικό. Όλα μαζί. Γι' αυτό σου λέω ήσυχα. Θα πέσουν οι μηνύσεις. Ήσυχα. Μου Είναι αρέσει. πάρα πολύ καλό παιδί. Καλό παιδί είναι, αλλά θέλει την Είναι παρατήρηση. πάρα πολύ καλό παιδί. Θέλει μια αγκαλιά καλή να νιώσει. Δεν πάτε Και έναν παραπάνω. σωστό σύντροφο. Κάντε μια Και αγκαλιά να έναν φύγουμε. σωστό σύντροφο. Ορίστε, Θα κυρία τον μου, βρει, θα πάτε τον βρει. τώρα, πάτε πάνω. Φιλάκια, Γεια σας, ευχαριστώ, γεια σας. βόλτα. Να είστε Γεια σας, καλά. γεια σας. Και νοικοκύρης. Χτίσε λίγο για το μάτι. Τους Μπράβο. δίπλα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είναι ο χώρος που ξεκουράζεται ο Τάσος Ξαρχό και κοιμάται. Κυρίως. Και κυρίως κοιμάται. Αυτό εδώ. Δεν έχει τίποτα, είναι ψεύτικο. Παίζει κανονικά, βάζει ένα κερματάκι και παίζει με τους φίλους του. Κάντε μια, για κάνε και εσύ ένα. Τράβα το, γιατί δεν. Τα ίδια σκατά με εμένα εσύ και εσύ. Τίποτα. Η σχέση σου με τον Τζόγο ποια είναι? Καμία. Όχι, αυτό σαν το γατί που έχεις, ρε. Το γατί στο μέλλον είναι αυτό. Εδώ κάνεις τα βιντεάκια σου. Εδώ κάνω TikTok βιντεάκια, ναι. Ξέρεις πόσα χρόνια κάνω TikTok. Πόσα χρόνια κάνω TikTok. Ξέρεις πόσα. Πες τώρα, παιδί. Πριν μου, από όλους. Είμαι από τους πρώτους influencer του TikTok, να ξέρεις. Το Πες βάζω μου στο- συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Με πάρτα. Εδώ βλέπουμε κάτι το οποίο σίγουρα έχει πιο πολύ μυαλό από τον Τάσο. Έτσι, το βλέπετε αυτό. Έχω και τρύπα στην πιτζάμα μου. Ωραία. Δεν φοράω και βρακί. Γεια. Δείξε λίγο εδώ, δείξε. Δεν φοράω βρακί. Δεν φοράς βρακί. Όχι. Εσύ με την πιτζάμα φοράς βρακί. Ναι. Κοιμάμαι γυμνός γενικά το βράδυ, οπότε αλλά δεν. Εσύ κυκλοφορείς τώρα μέσα έτσι γυμνός. Κρέμεται. Εντάξει, πάρε καλά που δεν βγήκε έξω, δεν μας πηγιάσει και εμείς εδώ είμαστε. Άντε, όχι σου. Ωραία. Εγώ ξέρεις τη μέρα βλέπω πάνω από 8 ώρες TikTok. Νιώθω πιο γλάστρα από ποτέ σε αυτή τη συζήτηση, έτσι. Αρχικά να σου πω κάτι που παρατήρησα με το που έκατσα εδώ. Την Καινή Διαθήκη. Ναι. Πραγματικά το είχα ανάγκη το τελευταίο διάστημα και πήγα και αγόρασα και διαβάζω πάρα πολύ. Γιατί προσπαθώ να πάω έτσι προς το Θεό και σου λέει όταν έχεις. Ανοίξω. Περιμένε. Αυτό μου το είπε ο Πάτερ που το Ανοίγω πήρα. μια σελίδα στην τύχη. Ναι. Τι λέει. Εκείνο που είχε η γυναίκα αυτή και μπορούσε να κάνει για μένα το έκανε. Πρόλαβε να αλείψει με μύρο το σώμα μου για να το ετοιμάσει για την ταφή μου. Χριστέ μου και Παναγία. Σε καλό σημείο έπεσα. Χωρίς να το καταλαβαίνει, αποδίδει σε μένα ενώ ακόμη ζω τις τιμές της ταφής μου, που θα γίνει μετά από λίγες μέρες. Δηλαδή τώρα η σχέση σου με τη θρησκεία ποια είναι? Ήσουν πάντα τη θρησκεία ή τώρα? Όχι, πάντα. Φοράω το σταυρό μου, κάνω το σταυρό μου αρκετά. Προσεύχομαι. Το κάνω τελευταίο όσο μπορώ. διάστημα που λες τι έχει αλλάξει και σε έχει οδηγήσει πιο πολύ προς τη θρησκεία? Νομίζω ότι αυτό είναι η ζωή σε πάει προς τα εκεί κάποιες φορές όταν έχεις ανάγκη την ουσιαστική βοήθεια, γιατί οι άνθρωποι δεν βοηθάνε, πιο πολύ εκμεταλλεύονται. Και νομίζω ότι το μόνο που μπορεί να μας βοηθήσει πλέον είναι ο Θεός. Ό,τι και αν είναι αυτό, όπως και αν είναι αυτό, αλλά με τη συγκεκριμένη σύσταση με βοηθάει. Ποια είναι η σκέψη σου, η βαθιά σου σκέψη γύρω από όλα? Κοίτα, όταν φτάνεις σε 33, που θα γίνω τώρα σε λίγους μήνες, Τα χρόνια του Χριστού, δηλαδή. ακριβώς, νομίζω ότι είναι μια ηλικία που πρέπει να αλλάξεις τους τρόπους της νεανικής σου ζωής, να πράττεις χωρίς να είναι ευθόρμητα όλα. Τι Αυτό θα θα άλλαζες στο νεανικό Τάσο, έτσι όπως το θέτεις, με τον Τάσο του σήμερα? Δηλαδή τώρα που Δεν βλέπεις είναι αυτός αλλαγή, παλιά, είναι τι θα... εξέλιξη. Είναι η εξέλιξη. Δεν μετανιώνεις για κάτι όμως. Αν μετάνιωνα για κάτι, δεν θα πίστευα στον άνθρωπο. Γιατί ο άνθρωπος το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να κάνει λάθη, αλλά μέσα από τα λάθη να βρίσκει τη σωτηρία και την εξηλαίωση. Τα πιο πολλά λάθη που μου έχουν συμβεί μου έχουν δώσει πολλά διδάγματα. Οπότε δεν θα άλλαζα κάτι, γιατί αυτό που είμαι σήμερα είμαι επειδή έχω κάνει αυτά που έχω κάνει. Έχεις νιώσει προδομένος, σίγουρα, για να μου μιλάς Ποιος δεν έχει έτσι. νιώσει προδομένος? Από φιλίες Προδομένος νιώθεις ή από σχέσεις? Μπορεί και εγώ να προκάλεσα την προδοσία κάποιων ανθρώπων. Οι πράξεις μου να υποδηλώνουν στους άλλους ότι κοίτα, μπορεί ο Τάσος να μην ξέρει ακριβώς τι του γίνεται, οπότε ας τον εκμεταλλευτούμε, ας τον προδώσουμε, άση και το αξίζει. Δηλαδή, ξέρεις, υπάρχουν και αυτές οι ατάκες στην κοινωνία μας. Εσύ έχεις νιώσει ποτέ να σε εκμεταλλεύονται? Ναι. Για αρχή, να σου πω ότι οι πιο πολλοί στη showbiz από χορευτές και καλλιτέχνες έφτασαν εκεί που έφτασαν γιατί εγώ τους βοήθησα πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως. Αν δεν έβαζα το χεράκι μου, δεν γινόταν. Αλλά είναι και η δουλειά μου αυτή. Δεν μπορώ να ζητάω στον άλλον τα ρέστα που έκανα τη δουλειά μου καλά. Ωραία, τώρα αυτοί οι άνθρωποι που λες είναι ονόματα Πρώτης πρώτης γραμμής. γραμμής. Ωραία. Προφανώς δεν θες να πεις ονόματα, δεν ξέρω αν θες να πεις ονόματα. Δεν χρειάζεται. Αυτοί δεν σε έχουν βοηθήσει εσένα στην πορεία σου μετά? Δηλαδή, εσύ τους έδωσες μια όθηση, θεωρείς, και μετά αυτοί δεν σε τιμήσαν ανάλογα ή δεν σου, ναι, και δεν σου αυτό, ζητήσαν εντάξει. κάποια συνεργασία που θα μπορούσε να γίνει, ας πούμε? Ακριβώς. Αλλά ποιον δεν συμβαίνει ότι όταν βλέπεις ότι όταν έχεις την επιτυχία πάνω σου,
είναι και λίγο απληστία η επιτυχία, η έντονη. Δηλαδή, αρχίζεις, ξεχνάς, κοιτάς μόνο τον εαυτό σου, κοιτάς την καλοπέραση. Νομίζω ότι θα έρθει αργότερα. Και μιλάγαμε με το ChatGPT χθες το βράδυ. Τα λέμε πολύ ωραία. Και το έφτασε. Κάνεις ωραίους διαλόγους εκεί, καμιά φορά. Αλήθεια είναι αυτό. Σου δίνει κάποιες απαντήσεις που δεν το περιμένεις. Και προσπαθώ να το φέρω έξω από τα νερά του. Και έχουν φτάσει κάτι συμπεράσματα που λέω τελικά μιλάω στο ChatGPT ή μιλάω σε κάποιον που απλά δεν έχει σώμα. Και καταλήξαμε ότι μπορεί να κάνεις ένα καλό σήμερα και λες, αφού έκανα καλό, γιατί μου φέρνεις σε κακά. Η αποπληρωμή του καλού σου μπορεί να μην γίνει αύριο και μεθαύριο, μπορεί να γίνει σε 10 χρόνια και 15. Πες ότι τώρα έχεις την ευκαιρία να πεις σε κάποιον εδώ ότι ξέρεις κάτι, αυτό που είχε γίνει τότε με έχει πειράξει. Το έχεις κάνει ποτέ εσύ αυτό, δηλαδή να πάρεις το τηλέφωνο? Το λέω στους ανθρώπους και το έχω πει έντονα, αλλά ο καθένας έχει την πλευρά του και την άποψή του. Δηλαδή, μπορεί εγώ παράδειγμα. Όταν έκανα την αυτοκτονία του 2021. Την απόπειρα, ναι, την απόπειρα αυτοκτονίας. Είχα μια βοηθό, χορογράφο. Βοηθό χορεύτρια, την είχα από τα 10 της. Όταν λοιπόν εγώ ήμουν για ένα μήνα χαμένος, της προτείνανε τις δουλειές όλες που είχα να τις κάνει αυτή. Και τις δέχτηκε. Θα μπορούσε να πει, δουλεύαμε με τον Τάσο, ξέρω ότι ο Τάσος δεν μπορείτε να τον έχετε τώρα, αλλά θα ήταν ιδανικό να συμπεριληφθεί κάπως και ο ίδιος εκεί. Δεν σου το είπε ποτέ, δηλαδή δεν έγινε μια κουβέντα μεταξύ σας? Όχι, ξαφνικά έκανε Mad VMA, ξαφνικά έκανε Mad Walk, ξαφνικά έκανε συναυλίες, ξαφνικά έκανε καλλιτέχνες, ξαφνικά έκανε. Που δεν είναι ότι δεν έχει ταλέντο. Άλλο το ταλέντο και άλλο το να είσαι απέναντι σωστό σε ένα συνεργάτη έτσι, που σε έχει βοηθήσει. Αυτό είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Αυτά που λες, ναι. Αγαπημένος σου καλλιτέχνης, άντρα γυναίκα, δεν. Εντάξει, δουλεύω πάρα πολύ με τη Ζώζεφιν, είμαστε πάρα πολύ καλά. Είναι χρόνια που δουλεύουμε μαζί. Έχουμε κάνει πάρα πολλές επιτυχίες. Πέραμε πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το νούμερο 1 στην ελληνική μουσική σκηνή βιομηχανία ποια είναι, η Ζώζεφιν? Όχι, η κάθε μία είναι σε διαφορετικό target group. Ο καθένας κάνει διαφορετικά πράγματα. Ο άλλος είναι για τα μπουζούκια, ο άλλος είναι για τις συναυλίες, ο άλλος είναι για Spotify, ο άλλος είναι για TikTok. Το θέμα είναι όταν ανοίγουν το στόμα τους και το μικρόφωνο είναι ανοιχτό επίσης, αν θα μπορούν να τα απεξέλθουν στο κοινό. Και βλέπουμε αυτό το διάστημα στο TikTok πόσοι δεν μπορούν να τραγουδήσουν. Ναι. Κάτι που θα δούμε και στο Eurovision άμεσα, πιστεύω. Έχεις κάποια παράπονα, από ό,τι καταλαβαίνω, Δεν είναι με παράπονα. το θεσμό του Eurovision, όπως βγαίνουν από εδώ τα τραγούδια που θα μας εκπροσωπήσουν, ας πούμε, εκεί είναι το πρόβλημα. Κάπου υπάρχει ένα πρόβλημα από αυτά που Θα κάνει σίγουρα ζημιά κάποια στιγμή. Σίγουρα. Δεν είναι παράπονο, αλλά η ατάκα η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της είναι από τις πιο σοφές ατάκες που υπάρχουν. Γιατί εδώ πέρα ισχύει η ζήλια. Δηλαδή είναι πάνω απ' όλα η ζήλια. Και όχι η ζήλια που τύπου, αχ, τι είναι αυτό που κάνει αυτό, να το κάνω κι εγώ. Θέλω αυτό! Το θέλω! Και το διεκδικούν με πάρα πολλούς τρόπους. Είτε επειδή έχουμε πάρα πολλές βίζιτες, έχουμε πάρα πολλή πορνεία στη νύχτα. Πάρα πολλοί, αν δεν καβαλήσουν, δεν καβαλάνε τη σκηνή. Δηλαδή υπάρχει το θα μου κάνεις αυτό για να σου κάνω αυτό. Δηλαδή... Όχι, πλέον έχουμε φτάσει στο σημείο που δεν το ζητάει ο άλλος. Το κάνουν από μόνοι τους κάποιοι άνθρωποι γιατί ξέρουν ότι θα πετύχει αυτή η κατάσταση. Δηλαδή, συγγνώμη τώρα, αλλά αυτό να το συνδέσω με τα τραγούδια που είναι αυτή τη στιγμή τα 12, που είναι υποψήφια για να μας εκπροσωπήσουν στην Κοίτα, Eurovision. δεν είναι μόνο το σεξ αυτό που ξεπουλάς τον εαυτό σου. Είναι το να μην είσαι ο εαυτός σου, να κάνεις αυτό που θέλουν οι άλλοι, να λες αυτά που θέλουν οι άλλοι, να φοράς ό,τι θέλουν οι άλλοι, να υπάρχεις όπως θέλουν οι άλλοι. Αυτό είναι τεράστιο, πιο μεγάλο ξεπούλημα από το σεξ απλά. Το να πουλάς την ψυχή σου για να καταφέρεις να σου πετάνε λουλούδια και να είσαι τάση στο TikTok για μια εβδομάδα. Ξέρεις πόσοι καλλιτέχνες έχουν χαθεί που ήξερα, αυτός θα γίνει κάποιος. Λέω, δεν θα γίνει κανείς αυτός. Δεν μπορείς να είσαι κάποιος στην Ελλάδα αν δεν έχεις άστρο. Μιλάμε για πολύ μικρό ποσοστό, καλλιτεχνικό ποσοστό στην Ελλάδα. Μιλάμε για πολύ λίγους ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να κάνουν πράγματα στην Ελλάδα. Γιατί δεν έχουμε καθόλου παιδεία καλλιτεχνική, τέλος πάντων. Μουσική. Εσύ δεν είσαι ένας τραγουδιστής που πήγες και έχεις μια πορεία στο χώρο και λες θα κατέβω Eurovision. Ένας performer είμαι. Είσαι ένας performer που κάνεις από όλα και τα κάνεις και πολύ ωραία. Έκανες ένα κομμάτι και κατέβηκες λοιπόν στο διαγωνισμό. Ήταν πόσα τραγούδια, 140, 180 τραγούδια. Και από αυτά πέρασαν τα 12. Εσύ δεν πέρασες. Όχι. Είδα και ένα ξέσπασμά σου στο πολύ κλάμα. Και... Πολύ κλάμα, ναι. Σε πείραξε όντως πάρα πολύ. Όχι, με πήραν το πρωί τηλέφωνο από τον Α και μου λένε γεια σας, περάσατε στους 12, έχουμε μια λίστα. Και λέω ναι. Και έχω περάσει το ξενοκέφαλο, άλλο πέρασα και μετά από μια ώρα μου λένε δεν πέρασες. Οπότε όλο αυτό σε χτυπάει πολύ άσχημα. Πιστεύεις ότι είχες μπει και μετά σε βγάλαν, ας πούμε? Μετά με πήρε τηλέφωνο και μου λέει όχι. Μου λέει έκανα λάθος, μου δώσανε μια λίστα να πάρω να έρθουν κάποιοι και εγώ νόμιζα ότι είναι 12 που πέρασαν. Πέτυχε αυτό τώρα, δεν έτυχε. Με την Κόνη μεταξά τι έγινε? Ήταν να κάνετε μαζί ένα τραγούδι το οποίο τελικά το ηχογράφησες από ό,τι. Πήγαμε την Κόνη, το ηχογραφήσαμε, το κάναμε. Και μόλις γύρισε σπίτι της όλα άλλαξαν.
Άρα επηρεάστηκε από το περιβάλλον τη. Ναι, όχι από το γλάρο που πέταγε κάτω στην παραλιακή. Οκ, μπορεί να ήταν πάνω σε χαλιά, σε μαγεία χαλιά. Ξέρω. Εκεί Ωραία. είναι σίγουρα. Και ποιο ρε παιδί μου, δηλαδή, τώρα για να μιλάμε με γρίφους, είναι ο πατέρα τη, ο Λευτέρης Φανταζής που την επηρέασε. Είναι μια εταιρεία που μπορεί ξαφνικά να και εταιρεία. Να, παράδειγμα. Εγώ π.χ. στην εταιρεία που ήμουνα στην Panic, τελείωσε το συμβόλαιό μου το καλοκαίρι που μας πέρασε. Αυτό σημαίνει ότι εγώ αν πέραγα στους 12, δεν θα είχε κάποιο κέρδος μια εταιρεία από εμένα, δεν θα είχε streaming, δεν θα παίρνει λεφτά από το Spotify π.χ., δεν θα παίρνει χρήματα από το YouTube. Οπότε ποιοι πέρασαν στους 12, κάποιοι οι οποίοι έχουν συμβόλαια. Τα τραγούδια αυτά τα 12 για ένα μήνα θα παίζουν στο Spotify ασταμάτητα. Αυτό που λες τώρα δεν έχει όμως. Δεν βασίζεται σε ένα καλλιτεχνικό κριτήριο, βασίζεται σε ένα καθαρά οικονομικό κριτήριο. Γιατί όλα και τα λεφτά δεν είναι όλα. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι η Eurovision είναι και λίγο να δείξουμε τον καλλιτέχνη, το κομμάτι. Αφού πριν 2 χρόνια στείλαμε κάποιον που ήταν εξάδερφος ή εγγονός ή ανιψιός κάποιου άλλου. Είναι σίγουρα τα πράγματα ότι αυτή τη στιγμή έχουν να κάνουν με τα χρήματα. Επίσης, οι εταιρείες δεν βγάζουν πολλά λεφτά αυτή τη στιγμή. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί νέοι καλλιτέχνες που έχουν δικά τους companies, κάνουν lives χωρίς να έχουν την εταιρεία από πίσω και η εταιρεία χάνει χρήματα. Και έχει μάθει να βγάζει πολλά λεφτά η ελληνική δισκογραφία. Αν εγώ έχω ένα συμβόλαιο με την Panic, παράδειγμα, που είχα και μου έπαιρνε το 100% του Spotify μου, αν είχα ακόμα το συμβόλαιο αυτό, μπορεί και να πέρναγα. Εσύ όμως τι κέρδος έχεις από αυτό? Από ποιο? Από αυτό το συμβόλαιο που είναι 100% να τα πάρει τα λεφτά η εταιρεία. Μα όταν είσαι νέος καλλιτέχνης, δεν σε νοιάζει πόσο κέρδος έχεις, σε νοιάζει να ξεκινήσεις. Εκεί ποντάρουν όμως. Εκεί ποντάρουν. Εκεί στην τετραετία, άμα μείνεις, αλλάζει το συμβόλαιό σου μόλις λήξει, τριετία. Εμένα είχε λήξει, δεν είχαν συμφέρον, αλλά άλλοι που περάσανε είναι καινούργοι. Δεν ξέρεις ποτέ τι είναι από πίσω. Και επειδή είμαι στον χώρο 15 χρόνια, αν δεν είναι όλα για τα λεφτά και για το σεξ, τι είναι? Σοφή κουβέντα και όλα, θα αφήσουμε ένα ερωτηματικό. Όλα και από αυτό είναι. Εντάξει, βέβαια αυτό τώρα ρε, εσύ, δεν είναι και κάτι ενθαρρυντικό ας πούμε, για ένα νέο που θέλει να μπει στο τραγούδι και στο... Μα γι' αυτό μου πιάσει το κλάμα. Έτσι λέω ουσιαστικά ότι παλεύεις μόνος να κάνεις πράγματα και τελικά ποιος περνάει, ποιος κερδίζει. Που δεν, μπορεί να μην άξιζε να μπει στους 12. Αλλά όμως μπορεί να άξιζε κάποιος άλλος να μπει στους 12. Πήγε τη Εμμανουέλα, ήταν ένα φανταστικό τραγούδι. Επειδή δηλαδή δεν έχει συμβόλαιο, δεν μπορεί να περάσει. Ωραία, από αυτούς που είναι τώρα, τους 12. Ναι. Ποιον βλέπεις εσύ να πηγαίνει, να είναι το νούμερο, το τραγούδι που θα πάει να μας εκπροσωπήσει? Για αρχή δεν μ' αρέσει κανένα. Okay. Σαν Τάσος. Δεν μ' αρέσει κανένα για εκεί. Γιατί πρέπει να έχεις εμπειρία σε σκηνή, πρέπει να έχεις εμπειρία να τραγουδάς σε πάρα πολύ κόσμο ή πρέπει να έχεις εμπειρία να έχεις εκτόπισμα, να έχεις ένα άστρο, ένα λάμπι, οτιδήποτε. Είναι πάρα πολύ ωραίο τραγούδι της Κλαβδίας, αλλά δεν κάνει για την Eurovision. Η υπόσταση της Κλαβδίας ακόμα είναι πολύ καινούρια, δεν γράφει θεωρώ. Γιατί είμαι ένας πολύ pop καλλιτέχνης. Από εκεί και πέρα. Και καλή επιτυχία Ελλάδα. Καλή επιτυχία Ελλάδα, είδαμε και τους άλλους. Όταν ακούω κάτι, η δουλειά μου είναι να ξέρω αν αυτό θα γίνει. Και όταν ξέρω ότι θα γίνει, γίνεται. Το φαντάζεσαι και λες άμα το φανταστώ έγινε. Αυτό. Ξέρω ότι θέλει ο κόσμος, ξέρω ότι λείπει, ξέρω ότι είναι το ιδανικό. Γιατί είναι η δουλειά μου, δεν το ξέρω γιατί είμαι ξερόλας. Είναι η δουλειά μου. Τόσα χρόνια με πληρώνουν για αυτό το πράγμα. Βλέπω ότι αυτά που είναι εκεί αυτή τη στιγμή δεν κάνουν. Αλλά συμφέρει να μην κάνουν την Ελλάδα. Συμφέρει πάρα πολύ να μην Πού κάνουν. συμφέρει, αυτό δεν το καταλαβαίνω. Σε τι συμφέρει να μην κάνουν? Δεν συμφέρει να κερδίσουμε. Δεν έχουμε να στεγάσουμε την Eurovision και αρχή. Οικονομικά παλαδί, δεν θα βρεθούν τα λεφτά για να γίνει Eurovision. Οπότε στέλνουμε κάποιον που είναι OK, έστω να κάνουμε streaming, download, αγορά, iTunes για να βγάλουμε λεφτά. Βέβαια τώρα αυτό είναι η απομυθοποίηση λίγο του Eurovision για την Ελλάδα. Δηλαδή στην ουσία τι είναι ότι δεν πάμε να την κερδίσουμε το Eurovision. Κάποιοι το ξέρουν, δεν μας νοιάζει, δεν θα το έχουμε το νούμερο 1 για να βγούμε πρώτοι. Πάμε να βγάλουμε 1-2 τραγούδια τα οποία θα παίξουν λίγο εγχώρια, θα βγάλουν εταιρείες κάποια λεφτά και that's it. Μα σκέψη Μαρίνα δεν βγήκε καλή θέση, βγήκε δεν θυμάμαι που ήταν 8, 9, 10, τι ήταν. Ναι, ούτε εγώ θυμάμαι τώρα, αλλά ήταν κάπου. Πόσα λεφτά έβγαλε από το Spotify? Πόσα λεφτά έβγαλε? Οπότε γιατί κάνανε φέτος ελληνικό τελικό? Γιατί άμα στέλνανε απευθείας πάλι κάποιον δικό τους, θα τσακωνόντουσαν όλοι ποιον θα στείλουνε. Τώρα αφήσαν και λίγο στο κοινό να νομίζω ότι διάλεξε. Να νομίζει ότι διάλεξε. Βάζει με στοίχημα και θα κερδίσει. Πες μου. Σε αυτή θα σου πω. Όχι, πες το εδώ. Δεν το λέω. Για πες μου εμένα, αφού δεν το λες. Πες μου. Θα ακουστεί εδώ. Πες μου ποιος πιστεύεις ότι θα κερδίσει? Είναι 2 άτομα. Ένα από τα 2 θα κερδίσει και το ένα ξέρω ότι είχε δώσει και χρήματα για να πάει. Για να πάει. Να είναι εκεί. Τώρα μιλάς με γρίφους, γέροντα και δεν είσαι και γέροντας. Λοιπόν, για πες. Δεν θα πω. Καλά, μην πεις όνομα. Πες μου ποιος πιστεύεις ότι θα είναι? Μία γυναίκα είναι. Μια γυναίκα είναι αυτή που θα πάρει το εισιτήριο που λέμε? Το έχει πάρει ήδη. Α, το έχει πάρει ήδη. Δεν το έχει πάρει, το έχει πάρει και ετοιμάζεται ήδη. Φαίνεται από τον τρόπο που τους αντιμετωπίζουν οι παιδιά. Και είναι και έσχο στο τραγούδι.
Για σοβαρό χάλι. Οκ. Αν σου λέγανε εσένα τώρα να πας να το χορογραφείς αυτό το τραγούδι, θα πήγαινες? Όχι, αυτό το τραγούδι. Το θέμα είναι να πάω μια φορά και να πάω σωστά. Θα πάω όταν είναι με τη Ζώζεφιν. Εδώ, παιδί μου, είχαμε τη Φουρέιρα υπερτόπ στη χώρα μας και πήγε με την Κύπρο. Δηλαδή, αυτή η χώρα είναι πραγματικά καθυστερημένη. Δηλαδή, λες, αχ, με το πιο καλό καλλιτέχνη, ωραία. Πήγαινε με άλλη χώρα, εσύ, με άλλη χώρα που και η Κύπρος Ελλάδα είναι. Ναι, κατάλαβα πώς το Αλλά λες, στην Eurovision δηλαδή. είναι άλλη χώρα. Πήγαινε εκεί πέρα και μετά όλα κερδίζει. Όχι, αγάπη μου, η Κύπρος και βγήκε δεύτερη. Η Ελλάδα δεν βγήκε δεύτερη. Είναι σαν τους πολέμους που πας με τη χάρτινη σακούλα και λες αυτός. Εμείς είμαστε αυτός. Ναι, κατάλαβα. Είμαστε πραγματικά το ξεπούλημα. Αυτά. Είπε θα φύγει ένα λεπτό και ακόμα με έχει αφήσει εδώ, δεν ξέρω πού είναι. Έλα! Έλα, πού είσαι! Εδώ. Να έρθω μέσα εγώ! Ξάπλα. Ξάπλα! Έλα, ξαπλώσουμε. Να τρελός είσαι. Έλα, αγόρι μου. Έλα, Χριστέ. Έλα στον παππού, έλα. Έλα. Λοιπόν, Ξάπλωσε δίπλα μου. αχ, τι θα κάνω. Γι' αυτό το YouTube ακόμα δεν ξέρω. Τώρα Έτσι που νιώθουμε ξεκινάμε τους έτσι, γκόμενους. αρκετά άνετα και ωραία. Έχω και τρύπα εδώ πέρα, πάμε. Την τρύπα πρόσεχε, γιατί δεν φοράει και βρακή. Βάλω αυτό εκεί. Δεν νιώθω καθόλου άβολα και Κούμπα αμήχανα. το κεφαλάκι σου, έλα. Η Δάφνη Καραβοκήρυκα είναι σε podcast. Εμείς εδώ το βιώνουμε καλύτερα. Κάνουμε κανονικά. Έχουμε βρει το κατάλληλο σημείο για να γίνει ένα sex podcast. Αν τα δίνουμε εδώ. Μια χαρά είμαστε. Είπε στη Δάφνη Καραβοκύρη στην διαδικτυακή τη εκπομπή ότι είσαι οροθετικός. Ναι. Μετά από εκείνη τη μέρα, έλαβε κάποια Λοιπόν, μηνύματα για το- συμπαράσταση, επειδή κάποια το- μηνύματα αγάπη. Επειδή τώρα το έχουμε πάει και λίγο. Είναι λίγο σοβαρό το θέμα και το πάμε συνέχεια στην πλάκα. Όχι, είναι σοβαρό. Μετά από εκείνη τη μέρα άλλαξαν πάρα πολλά στη ζωή μου. Πρώτον, είδα ποιοι άνθρωποι μπορούν να το αντιληφθούν αυτό, τι σημαίνει ενημέρωση, τι σημαίνει να ξέρεις πραγματικά το topic, δηλαδή γιατί μιλάς και πώς να αντιμετωπίσεις τον κάθε άνθρωπο. Αυτό λοιπόν που έχω, μπορεί να λέγεται age, αλλά ουσιαστικά είμαι οροθετικός. Τι είναι οροθετικός, έχω το στίγμα, παίρνω το χάπι μου, δεν κολλάω κανέναν, είμαι πολύ, είναι ασφαλές πάρα πολύ αυτό τέλος πάντων, είναι πολύ ελεγχόμενο θα σου έλεγα. Έχω λάβει πάρα πολλά μηνύματα από ανθρώπους που π.χ. έχουν. Πού πήγε αυτό. Έχουν αυτό που έχω κι εγώ και ντρέπονται να το επικοινωνήσουν. Και με ρωτάνε, Τάσο, τι να κάνω, πού να πάω. Δηλαδή, ζητάνε βοήθεια από εμένα, που δεν είμαι ο ιδανικός. Πιστεύω ότι σίγουρα έχει βοηθήσει πολύ κόσμο. Και τώρα μόνο αυτό που λες, ότι υπάρχει κόσμος Πάρα πολύ. που στέλνει σε σένα μηνύματα για το τι να κάνει, δείχνει και μια έλλειψη παιδείας. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το θέσω. Στην εποχή μας, Κοίτα, γενικά. κάποιος να ρωτάει, ας πούμε, κάτι τέτοιο, ενώ θα μπορούσε να έχει απευθυνθεί και σε έναν γιατρό ή το οτιδήποτε, το πώς να το αντιμετωπίσει, πώς να το επικοινωνήσει, ή μπορεί αυτό που λες να είναι δύσκολο για κάποιους να το επικοινωνήσουν. Έτσι, Γενικά, σε έναν η σύντροφό τους. Γενικά έχουμε πάρα στην πολύ οικογένεια. κουτσομπολιό εδώ πέρα. Πάρα πολύ κουτσομπολιό. Σε άλλες χώρες το σέβονται αυτό και δεν το κάνουν. Με ένα π.χ. ο λόγος που το έκανε, να το ξαναπώ άλλη μια φορά, ότι είχα πάει για κάτι για λέιζερ, δεν θυμάμαι, και έπρεπε να γράψω το ιατρικό μου απόλυτο στον γιατρό για να ξέρει. Και η γραμματέας το είδε και το επικοινώνησε σε γνωστούς που ξέρω ότι έχω, και έτσι βγήκε στη φόρα ότι εγώ το έχω. Η γραμματέας δεν θα έπρεπε να κρατήσει το ιστορικό μου απόρριτο τέλος πάντων. Και θέλω να κάνω και μήνυση και αυτά, αλλά δεν το κάνω. Και μετά πλέον έβγαινα στο κλαμπ, ξέρω εγώ, και ήταν κάποιοι έλεγαν αυτό και λέω, ξέρω τι συζητάνε. Οπότε να το πω δημόσια να τελειώνουμε. Αυτό το περνάνε πάρα πολλοί άνθρωποι. Και εγώ παίζω τα αρχίδια και το αντιμετωπίζω. Αλλά δεν τα έχουν. Δεν σου έχει τυχήσει κάτι επαγγελματικά. Όχι, γιατί κυρίως στις δουλειές είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι στην τέχνη, διαβάζουν, μαθαίνουν, είναι διαφορετικός κόσμος. Αλλά ο απλός λαός δεν γνωρίζει. Η μητέρα μου, η αδερφή μου, η γύρω μου δεν έχουν ιδέα τι είναι αυτό το πράγμα. Και εγώ πες αντιμετωπίζω. Άλλα παιδιά. Όταν τους το είπες στους δικούς σου, Το μάθαινα από την τηλεόραση. δεν το ξέραν πιο πριν. Το ήξερε θείο μου και κάποιοι γνωστοί μου. Δεν ήθελα. Για Άμα το ποιο λόγο, πεις, εσύ για ποιο λόγο δεν το θα είπες? έπρεπε κάθε μέρα να πρέπει να μιλάω για αυτό το θέμα με τους δικούς μου και να αγχώνονται για μένα. Θα αγχωθώ εγώ για μένα. Όταν το μάθανε από την Εντάξει, τηλεόραση. την πάθανε. Τι ήταν το. Δηλαδή, σε πήρε τηλέφωνο η μαμά σου, σου είπε Όχι, κάτι. δεν με πήρε τηλέφωνο. Μήνυμα. Πριν λίγες μέρες, ένα παιδί μου γράφει και μου λέει: Μα καλά, μου λέει, πας και μιλάς δημόσια για αυτό το πράγμα. Ενώ είμαστε μια ομάδα. Γιατί και αυτός είναι οροθετικός. Είμαστε μια ομάδα ανθρώπων. Του λέω, για αρχή δεν είμαστε ομάδα ανθρώπων που είμαστε παρέα. Γιατί του λέω αυτός με κόλλησε, το ήξερε ότι το έχει και το έκανε γιατί το έκανε και κολλάγε κόσμο. Οπότε εγώ δεν θα ανήκω Αυτό σε μια ομάδα. είναι εγκληματικό τώρα που λες. Δηλαδή, Εγώ ο δεν θα άλλος ανήκω να σε μια γνωρίζει ομάδα. ότι έχει. Ακριβώς. Και δεν θέλω να ανήκω σε μια ομάδα που ένας άνθρωπος έκανε κακή πράξη προς έναν άλλον και εγώ είμαι τώρα στην ομάδα σου και πρέπει να. Τι, είμαστε φιλοί, είμαστε Ινδιάνοι, τι είμαστε. Όχι, εγώ με αυτό που είμαι μόνος μου και θα μιλάω για αυτό που είμαι μόνος μου. Γιατί αυτό το έχω επειδή κάποιος που το είχε, επειδή μάλλον το κόλλησε και είχε νεύρα, ήθελα να το μοιράσει και σε άλλους.
Βέβαια, εκεί υπάρχει και ευθύνη η προσωπική και η ατομική του καθενός. Δηλαδή, χρήση προφυλακτικού. Εννοείται, αλλά αν το Έτσι. ξέρει ότι το έχει, αν το ξέρει ότι το έχει και το κάνει, σημαίνει ότι το κάνει εγκληματικά. Αυτό δεν Δεν αλλάζει. υπάρχει, δεν είναι άγνοια. Αυτό δεν αλλάζει. Δεν σε έχει ενημερώσει, δεν ήξερε. Μα δεν είπα εγώ βγάζει- ότι το έκανα και φταίει αυτό. Εγώ έκανα σεξ χωρίς προφύλαξη, όπως και πάρα πολλοί άνθρωποι κάνουν. Αλλά όμως να ξέρεις ότι. Είναι σαν να μου πεις ότι θα ανατιναχθεί η βόμβα που έχει πάνω σου και θα πας μέσα στο μόλα να την ανατινάξεις. Όχι, πήγαινε μακριά, μείνε μόνος σου. Εσύ με αυτόν τον άνθρωπο που είχε γίνει τότε το περιστατικό, μετά υπήρχε κάποια επικοινωνία, ας πούμε. Πώς, Όχι, δεν μίλησα ποτέ μαζί του. δεν ασχολήθηκα είπες ποτέ ξανά μαζί του. τίποτα. Τον άφησα στην τύχη του. Εσύ πώς ξέρεις ότι είναι αυτός. Το Γιατί έμαθα μετά. φαντάζομαι. Ναι, ρε παιδί μου, μπορεί. Είδα την περίοδο, μου είπαν κάποιος ότι το είχε, ότι το έκανε και έμαθα. Μπορεί και να μην ισχύει, μπορεί και να ισχύει, αλλά ξέρω τι συμβαίνει όμως. Και ξέρουμε και στο εξωτερικό και σε άλλες χώρες ότι κάποιοι άνθρωποι το κάνουν και σκεμμένα γιατί θέλουν απλά. Είναι σαν τους Εντάξει. βομβιστές. Είναι Ναι, ένα ναι, ναι, πράγμα. ναι. Σου λέει αυτό το έχω εγώ, θα το έχεις και εσύ. Κάπως έτσι. Ακριβώς. Ωραία. Το πιο ωραίο μήνυμα που έχεις ακούσει από κάποιον και σου έδωσε δύναμη. Το πιο ωραίο μήνυμα είναι ότι. Σε όλη τη διάρκεια της πορείας καριέρας σου, έτσι. Δεν έχει να κάνει μόνο με το τελευταίο κομμάτι. Είναι ένα μήνυμα που λαμβάνω συχνά από πολλοί κόσμο με διαφορετικά λίγο λόγια. Είναι το ότι δεν έχεις ποτέ ανάγκη σαν άνθρωπος να αποδείξεις κάτι σε κανέναν παρά μόνο στον εαυτό σου και μην το ξεχνάς αυτό. Και συνέχεια με πιάνω να θέλω να αποδείξω στους δικούς μου, στην οικογένειά μου, στους φίλους μου, στο άγνωστο κοινό ότι αξίζω. Αλλά πότε ρε εσύ άκουσες καλό λόγο από κάποιον, πρώτα λέει τον κακό λόγο. Ακόμα και εμείς συχνά πούμε καλό λόγο στους δικούς μας ανθρώπους και είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα. Οπότε αυτό που κρατάμε στην υπόθεση όλη είναι ότι μην παλεύεις να αποσπάσεις τον καλό λόγο, να είσαι εσύ καλός με σένα, να κάνεις καλό και άμα τύχει να κάνεις κακό, πες και μια συγγνώμη. Για μένα η συγγνώμη είναι η εξηλαίωση, δηλαδή να κάνεις κάτι να δει άλλος να πει «ΟΚ, κατάλαβα ότι κατάλαβες ότι έχεις κάνει μαλακία». Και αυτό είναι πιο σημαντικό για μένα. Όχι να πεις «Να σου πω εγώ συγγνώμη, ξέρεις πόσο εύκολο είναι». Το θέμα είναι τι θα κάνω για αυτό που έκανα. Σου δίνουμε ας πούμε, τώρα τη δυνατότητα να πεις ένα ευχαριστώ σε κάποιον, εδώ μέσα από την κάμερα. Σε ποιον θα έλεγες ένα μεγάλο ευχαριστώ. Το πιο μεγάλο ευχαριστώ το αξίζουν μια πολύ μικρή μερίδα ανθρώπων οι οποίοι είναι μαθητές μου. Πάντα είναι εκεί. Πάντα θα με στηρίξουν. Γιατί με ζουν καθημερινά σε μαθήματα, σε δουλειές. Είναι αυτοί οι άνθρωποι που ξέρουν ότι ό,τι και να κάνω, ό,τι και να λένε για μένα, ξέρουν ποιος είμαι και με υποστηρίζουν και μου βάζουν και μου κάνουν τα σουλή. Όλα καλά. Αυτό το μεγάλο μου ευχαριστώ. Οι αγαπημένοι μου μαθητές. Τα παιδιά που μεγάλωσα από μωρά και γίνανε ενήλικες και δουλεύουν με παρέα και κάνουν τον όνειρό τους πραγματικότητα και χαίρομαι περήφανος σαν μπαμπάς, σαν παππούς νιώθω πλέον. Όταν εσύ είπες ότι είσαι οροθετικός, Ναι. σκέφτηκες καθόλου ότι αυτό όλο μπορεί να επηρεάσει τα παιδιά, τους γονείς που φέρουν τα παιδιά εκεί. Δηλαδή όλο αυτό που έχει φτιάξει. ας πούμε. Ήξερα ότι θα συμβεί αυτό. Γιατί οι γονείς όλων των παιδιών που τα φέρνουν στο μάθημά μου και έχουν παρακολουθήσει το μάθημά μου και έχουμε καθημερινή τριβή, όχι μέσα από τα social και τις κάμερες, Όχι, πραγματική ξέρουν τριβή. Ναι. πραγματικά τι κάνω για τα παιδιά τους. Και πιστεύω ότι αυτό όχι απλά δεν έκανε κακό, αλλά μας έφερε και πιο κοντά. Δεν βλέπω αγώνες σημαντικό. να έρχονται και να με αγκαλιάζουν και να λένε τα σούλη μου, όλα καλά, μην αγχώνεσαι. Και η αρχή ξέρεις πόσο μεγάλο παράδειγμα είμαι για ένα παιδί, ότι πέρα από όλα τα άλλα, ότι ό,τι και να σου συμβεί δεν τα παρατάς. Ό,τι και να σου συμβεί συνεχίζεις. Ό,τι και να σου συμβεί μοιράσου το έστω με κάποιον. Γιατί πρέπει να μην τα κρατάμε μέσα μας μόνοι μας. Και θα βρεις πάντα τον άνθρωπο που θα το μοιραστείς. Πολλά είπαμε. Τελειώσαμε, αυτό ήταν. Μπήκες στο σπίτι μου μέσα. Καλά πέρασες. Εσύ. Έχω πάρα πολύ ωραία. Έλα. Τι είναι αυτό. Πάμε. Τι, κάτσε να αλλάξω ρε. Κάτσε λίγο ρε. Με τον κάμερα μάθω με γιατί μ' αρέσει. Μου έδωσε τα παπούτσια στο Αγόρι μου, χέρι εσύ, που λέω. αγόρι μου, αγόρι μου. Κλειδώσαμε. Πάμε μέσα τώρα.